Εμφανίστηκαν στη γη 150 εκατομμύρια χρόνια πριν από τους δεινόσαυρους. Μπορούν να μυρίσουν αίμα σε απόσταση 1 χιλιόμετρου. Τα μάτια τους είναι 10 φορές πιο ευαίσθητα στο φως από τα δικά μας. Το σώμα τους καλύπτεται από αισθητήρες. Χάρη σε μια έκτη αίσθηση μπορούν να ανιχνεύσουν τον ηλεκτρισμό της ίδιας της ζωής. Καρχαρίες. Στα 375 γνωστά είδη καρχαριών ανήκει το μεγαλύτερο ψάρι, αλλά και ένα πλάσμα αρκετά μικρό για να χωρέσει στη χούφτα μας. Δεν έχουν κόκαλα στο σώμα τους και μερικοί καταδύονται πιο βαθιά από τις φώκες και τις φάλαινες. Ήταν το πρώτο είδος που γέννησε μωρό. Είναι ένα από τα πιο παλιά ζώα στη γη, αλλά ταυτόχρονα και από τα πιο παρεξηγημένα. Ο καρχαρίας έχει πάρει πάρα πολλές μορφές στην ανθρώπινη φαντασία. Ο άνθρωπος μπορεί να γίνει θύμα του καρχαρία, που για μερικούς πολιτισμούς είναι δαίμονας. Άλλοι τον λατρεύουν σαν Θεό. Μέχρι πρόσφατα όμως κανείς δεν επιδίωξε να τον πλησιάσει και να τον καταλάβει. Πολλοί πιστεύουν ότι ο μόνος καλός καρχαρίας είναι ο νεκρός καρχαρίας. Αυτό που μένει από το σώμα του είναι τα δόντια και τα σαγόνια του, καθώς και τα όπλα που χρησιμοποιήθηκαν για να θανατωθεί. Οι πολιτισμοί των νησιών του Ειρηνικού, που περιτριγυρίζονται από το γενναιόδωρο ωκεανό, βλέπουν τον καρχαρία με άλλο μάτι. Η Κουαχούπα ήταν ένα ξανθό κορίτσι που έγινε θεά όταν παντρεύτηκε τον Καρχαρία, το θεό της θάλασσας. Τώρα η Κουαχούπα ζει σε μια σπηλιά στην είσοδο του Pearl Harbor και από εκεί ρυθμίζει τις σχέσεις ανθρώπων και καρχαριών, προστατεύοντας και τους δύο. Οι Ιεραπόστολοι έμειναν έκπληκτοι όταν άκουσαν από κατοίκους των νησιών Φίτζι ότι ένα φιλί αφοπλίζει τον καρχαρία και τον κάνει ακίνδυνο για τον άνθρωπο. 2 φορές το χρόνο έπιαναν καρχαρίες και τους φιλούσαν. Τότε τα πλάσματα ηρεμούσαν. Φαίνεται ότι ο μύθος έλεγε την αλήθεια. Ένα φιλί αφοπλίζει τον καρχαρία. Υπάρχει όμως και μια διαμετρικά αντίθετη εικόνα καταχωνιασμένη στα βάθη της φαντασίας μας. Ο εφιάλτης. Μια καταστραμμένη σανίδα, το μόνο στοιχείο που έμεινε στη σκηνή από την επίθεση του Καρχαρία. Η αναζήτηση του ενόχου αρχίζει. Το πρόβλημα είναι ότι ξέρουμε τόσο λίγα για τους καρχαρίες. Αλλά αυτό σιγά σιγά αλλάζει. Τις τελευταίες δεκαετίες, επιστήμονες και κάμεραμεν ερευνούν εξονυχιστικά τον κόσμο τους, προσπαθώντας να ξεσκεπάσουν αλήθειες και να πλουτίσουν τις περιορισμένες γνώσεις μας. Οι καρχαρίες εμφανίζονται σε μεγάλη ποικιλία χρωμάτων και σχημάτων. Την ίδια ποικιλία έχουν και τα αναπάντητα ερωτήματά μας. Για παράδειγμα, ο καρχαρίας προσκυνητής εξαφανίζεται το χειμώνα. Πού πηγαίνει άραγε? Αυτός εδώ, ο μεγάστομος, είναι απόδειξη της άγνοιάς μας. Ανακαλύφθηκε το 1976. Ένας τεράστιος καρχαρίας που δεν ξέραμε καν ότι υπάρχει. Η παρατήρηση των καρχαριών γίνεται συχνά αβασάνιστα και τελικά είναι παραπλανητική. Μέρος του προβλήματος είναι το πού τους παρατηρούμε. Αυτά τα πλάσματα της ανοιχτής θάλασσας δεν συμπεριφέρονται φυσικά στα στενόχωρα όρια ενός ενιδρίου. Τα λάθη μας έχουν ιστορία. Σε αυτή την παλιά γαλλική γραβούρα, ο καλλιτέχνης επινόησε ένα καρχαρία με την ουρά μιας αλεπούς της θάλασσας και τα βράχια ενός μεγάλου λευκού καρχαρία. Ο άνθρωπος είναι ξένος με τον κόσμο των καρχαριών.
Οι επιστήμονες χρειάζονται ειδικές συσκευές, όπως αυτή η κλούβα, για την παρατήρηση. Οι περισσότεροι άνθρωποι, ό,τι δεν καταλαβαίνουν, το φοβούνται. Στην ιαπωνική μυθολογία, οι καρχαρίες είναι σύμβολο τρόμου. Έτσι, στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, τα μαχητικά είχαν ζωγραφισμένα τα σαγόνια του καρχαρία για να τρομοκρατούν τον εχθρό. Ακόμη και στα κινούμενα σχέδια απεικονίζεται μοχθηρό. Αλλά ο καρχαρίας δεν είναι το μοναδικό θύμα της άγνοιάς μας. Υπάρχουν πολλά πλάσματα των ωκεανών που δεν τα ξέρουμε ουσιαστικά. Λόγω του φόβου μας για το άγνωστο, τους δώσαμε την εικόνα θαλάσσιων τεράτων. Το χταπόδι και η ακίνδυνη ράγια. Οι επιστήμονες πάντως συμπληρώνουν συνεχώς το βιβλίο της γνώσης με εκπληκτικά στοιχεία για τους καρχαρίες. Αυτός είναι ένας κερασφόρος καρχαρίας μωρό. Για να προστατεύει τα αυγά του από τα ρεύματα και τους εχθρούς, τα τοποθετεί σε σπυροειδείς θήκες, σαν τρυπάνια, και τα αποθέτει σε φωλιές ή τα παραχώνει μέσα στα βράχια. Ένας άλλος καρχαρίας που αποθέτει αυγά είναι ο σκυλιόρινος. Για να προστατεύσει τα αυγά του, τα στερεώνει σε μια βάση, τυλίγοντάς τα με μακριές έλικες για να είναι ασφαλή. Οι περισσότεροι καρχαρίες που ζουν σε ρηχά νερά ή στο βυθό αποθέτουν αυγά. Εδώ τα αυγά θα μείνουν 6 εβδομάδες όσο αναπτύσσεται το έμβριο. Μόλις εκολαφθεί, το μωρό καρχαρίας αρχίζει να κολυμπά. Όλοι οι καρχαρίες τα βγάζουν πέρα μόνοι τους από τη στιγμή της γέννησής τους. Ξέρουμε πολύ λίγα για το ζευγάρωμα των καρχαριών. Αυτό το χορευτικό φλερτ είναι μια πάρα πολύ σπάνια εικόνα. Μια ακόμα σπανιότερη εικόνα είναι η στιγμή της γέννησης. Τα περισσότερα πλάσματα της θάλασσας γεννούν αυγά, αλλά οι καρχαρίες των ωκεανών, όπως αυτός ο σκαφύριγχος, γεννούν μικρά. Αυτό το στοιχείο εμφανίστηκε πρώτα στους καρχαρίες και στη συνέχεια πέρασε στα θηλαστικά. Ο καρχαρίας τροβιλιστής ψάχνει κάποια λιμνοθάλασσα κοντά στην ακτή για να γεννήσει. Το μικρό θα μείνει εδώ μερικά χρόνια πριν ξανοιχτεί στον ωκεανό. Η μεγάλη ποικιλία των καρχαριών κάτω από το νερό αντανακλάται στους πολλούς ρόλους τους έξω από αυτό. Ο αρτόκαρπος είναι ένα βασικό είδος για τους πολυνήσιους. Ένα ομοίωμα αυτού του καρχαρία προστατεύει τη σοδιά από τους κλέφτες. Λίγο σαν σκιάχτρο, λίγο σαν κακό σημάδι, προειδοποιεί: για κλέψε και θα δεις τι θα πάθεις από τον καρχαρία. Στους θρύλους, σε όλο τον ειρηνικό, μόνο το ηφαίστειο είναι πιο ισχυρό από τον καρχαρία. Οι ηθαγενείς της Χαβάης πίστευαν ότι και τα δυο είχαν καταστροφική αλλά και ζωογόνα δύναμη. Το ηφαίστειο Πελέ και ο αδελφός του Καμόχο Αλίη, ο καρχαρίας, έδωσαν ζωή ο ένας τον άλλο. Ο καρχαρίας είναι επίσης σπουδαίο σύμβολο γονιμότητας. Στα νησιά του Ειρηνικού, πολλοί κόσμος πιστεύει ότι αν μια στήρα γυναίκα ονειρευτεί καρχαρία, θα γεννήσει παιδί με μαγικές δυνάμεις. Και ίσως οι καρχαρίες έχουν μαγικές ιδιότητες. Σπάνια πάσχουν από καρκίνο. Άλλο ένα άλυτο μυστήριο. Το λάδι του σηκωτιού τους περιέχει 10 φορές περισσότερη βιταμίνη Α από ότι το λάδι του σηκωτιού του μπακαλιάρου. Αν νομίζεις ότι το φίλημα ενός καρχαρία είναι παράδοξο, τότε σκέψου το λάδι καρχαρία που υπάρχει σε μερικά κραγιόν και άλλα καλλυντικά. Δεν υπάρχει όμως τίποτα μαγικό σε μια σούπα με πτερίγια καρχαρία. Δυστυχώς, κάθε χρήση του καρχαρία προϋποθέτει το θάνατό του. Οι Πολυνήσοι πίστευαν ότι ο καρχαρίας είναι το τελευταίο αναπαυτήριο της ψυχής, η έσχατη μετενσάρκωση. Ζώντας τόσο κοντά στους ανθρώπους των νησιών, οι καρχαρίες κέρδισαν κάτι παραπάνω από το σεβασμό. Τους απέδωσαν μαγικές δυνάμεις. Οι κάτοικοι των νησιών του Σολομώντα πίστευαν ότι ομοιώματα με το σχήμα τους προστάτευαν τα δίχτυα τους από ζημιές. Και ο καρχαρίας θεοποιήθηκε. Να γιατί λατρεύεται η Κουαχούπα.
Αλλά εκατομμύρια αιώνες πριν οι άνθρωποι στήσουν τους καρχαρίες ως θεούς στους υποβρύχιους θρόνους ή τους αντιμετωπίσουν ως δαίμονες, το ζώο αυτό έκανε την εμφάνισή του στην πορεία της εξέλιξης. Οι επιστήμονες ανακάλυψαν ότι οι καρχαρίες πρωτοεμφανίζονται στο βιβλίο της ζωής πριν από 400 εκατομμύρια χρόνια. Μια ζεστή θάλασσα χωρίς ψάρια, αλλά με αυθονία άλλων μορφών ζωής. Άλλες εύθραυστες και κομψές και άλλες κινούμενες ρυθμικά. Άλλες με έντονα χρώματα. Κάποιοι παρασύρονται μια ζωή από το ρεύμα και άλλοι είναι καταδικασμένοι να έρπουν, όπως αυτός ο τριλοβίτης. Τότε εμφανίζεται η μυξίνα, ένα πλάσμα χωρίς αγώνια, με κυλινδρικό σώμα και μια ατελή σπονδυλική στήλη. Και μετά ένα άλλο, με σαγόνια και σκληρό δέρμα από το ίδιο υλικό με τα δόντια του. Πολλά από αυτά τα πλάσματα εξαφανίστηκαν, αλλά τα απολιθώματά τους μας οδηγούν στους σύγχρονους απογόνους τους. Καλλιτέχνες προσπάθησαν να τα αναπλάσουν ώστε να μάθουμε πώς ήταν. Η χήμερα ζει βαθιά στο λυκόφως των ωκεανών και είναι ο πρώτος συγγενής του καρχαρία. Αποθέτει και αυτή αυγά. Το ταξίδι της στο χρόνο είναι τόσο μεγάλο που ονομάζεται ζωντανό απολίθωμα. Το σκυλόψαρο, ένας από τους πρώτους καρχαρίες, κολύμπησε για πρώτη φορά πριν από 200 εκατομμύρια χρόνια και συνεχίζει ακόμα. Ο καρχαρίας γεννήθηκε πριν από τους οστεϊχθείες, τις φάλαινες και τα δελφίνια. Μέρος της επιτυχίας του οφείλεται στο σκελετό του. Φτιαγμένος εξ ολοκλήρου από χόνδρο, είναι πιο ελαφρύς και εύκαμπτος από τα κόκαλα, προσφέροντας στον καρχαρία ταχύτητα και δυνατότητα ελιγμών. Αντίθετα με άλλα ψάρια, δεν έχει νυκτική κίστη, πράγμα που οδήγησε και σε άλλη πλάνη. Μέχρι πρόσφατα πιστεύαμε ότι οι καρχαρίες έπρεπε να κινούνται συνεχώς μπροστά για να επιζήσουν. Και όμως, όταν ξεκουράζονται, μπορούν να αντλούν νερό από τα βράχια τους, τα οποία, αντίθετα με τους μονοβράχιους οστεϊχθείες, δεν έχουν επικαλύματα. Όπως οι δεινόσαυροι και τα θηλαστικά που εμφανίστηκαν πολύ αργότερα, οι καρχαρίες εξελίχθηκαν σε εκατοντάδες διαφορετικά είδη. Με τη διαφοροποίηση απέφυγαν το συναγωνισμό για το ίδιο είδος τροφής και βρήκε ο καθένας τη γωνιά του στη θάλασσα. Μερικά σχήματα καρχαρία είναι πολύ οικεία. Άλλοι έχουν σπάνια σχήματα, σχέδια και μεγέθη. Υπάρχουν ακόμη και επίπεδοι καρχαρίες, όπως αυτός ο πρίστης, ένα ψάρι του βυθού με οδοντοτό ράμφος πριόνι, με το οποίο πριονίζει άλλα ψάρια. Και ο απόλυτα επίπεδος άγγελος της θάλασσας, γνωστός και ως ψάρι βιολί. Το κολύμπι του καρχαρία έχει απαράμιλη χάρη. Ως κυνηγός της ανοιχτής θάλασσας έχει προσαρμοστεί απόλυτα. Το αεροδυναμικό σώμα, η θέση των πτερυγίων και το σχήμα της ουράς του επιτρέπουν και να επιταχύνει και να ταξιδεύει με σταθερή ταχύτητα. Η στροφή δεξιά-αριστερά του ουραίου πτερυγίου τον οθεί προς τα εμπρός, αλλά σπρώχνει και το κεφάλι προς τα κάτω. Για να εξισορροπήσουν οι καρχαρίες, ανάπτυξαν μεγάλα θωρακικά πτερύγια. Οι μηχανικοί δανείστηκαν την υδροδυναμική του καρχαρία για το σχεδιασμό των υποβρυχίων. Η εξέλιξη έδωσε τεράστιες διαστάσεις στα θωρακικά πτερύγια της ράγιας, η οποία σκίζει τα νερά σαν γιγάντιο πουλί σε αργή κίνηση. Εκατομμύρια χρόνια αφότου οι καρχαρίες τελειοποίησαν το σχήμα τους, ο άνθρωπος το ανέβασε στους ουρανούς. Ακόμη και ο Σέξπιρ του έδωσε ρόλο. Στο Μάκβεθ, οι τρεις τρίγκλες προσθέτουν λίγο φτερό καρχαρία για να δέσει ο μαγικός χυλός. Αυτό όμως που ταυτίζεται με την πιο γνωστή και την πιο άγρια συνώνυμη με του φωνιά εικόνα του καρχαρία είναι το ραχιαίο πτερίγιό του. Και ποιο είναι το κίνητρο του φωνιά? Μα το ίδιο με το δικό μας, όταν πιάνουμε μαχαίρι και πυρούνι. Να φάει.
Οι καρχαρίες τίγρης εμφανίζονται σε αυτά τα νερά μόνον όταν μικρά άλμπατρος επιχειρούν την πρώτη τους πτήση στον ουρανό. Όπου και αν βρίσκονται στον ωκεανό, ξέρουν ακριβώς πού και πότε να έρθουν για αυτό το γεύμα. Όπως και ο άνθρωπος, οι περισσότεροι καρχαρίες είναι παμφάγοι. Όταν το φαγητό είναι σπάνιο, έχουν ένα εσωτερικό ρυθμιστικό σύστημα, έναν τρόπο να συντηρούν τροφή στο στομάχι, παρατείνοντας τη χώνεψη. Και είναι διάσημοι γιατί καταπίνουν ό,τι βρουν. Δοκιμάζουν τα πάντα για να δουν αν τρώγονται. Υπάρχουν ενδείξεις ότι οι καρχαρίες δεν προτιμούν το ανθρώπινο κρέας. Το 16ο αιώνα ένας καρχαρίας κατάπιε ένα ναυτικό ολόκληρο και μετά τον έβγαλε ζωντανό. Οι φώκες είναι από τα αγαπημένα γεύματα των μεγάλων καρχαριών. Μόλις τις εντοπίσουν, χτυπούν. Αλλά από την οπτική γωνία ενός καρχαρία, μια φώκια και ένας σέρφερ δεν διαφέρουν και πολύ. Έτσι, καμιά φορά γίνονται και λάθη. Αλλά το μέρος του σώματος που συμπυκνώνει το τρομακτικό τους όνομα είναι τα δόντια τους. Ο καρχαρίας έχει σίγουρα τα πιο διάσημα σαγόνια. Ο βασικός λόγος που τα δόντια του παραμένουν τόσο κοφτερά είναι η συνεχής ανανέωσή τους. Νέα δόντια περιμένουν, σειρά με τη σειρά, και προχωρούν προς τα εμπρός σαν ένας οδοντικός ημάντας μεταφοράς που αντικαθιστά τα κατεστραμμένα και φθαρμένα. Στην πραγματικότητα, όλο τους το σώμα καλύπτεται από δοντάκια σαν πανοπλία. Κάθε είδος έχει διαφορετικά δόντια. Αυτός ο μικροσκοπικός καρχαρίας έχει τα μεγαλύτερα δόντια σε σχέση με το σώμα του και κόβει μπουκές από τις φάλαινες. Οι καρχαρίες τίγρης έχουν δόντια με διπλό προορισμό. Το προτεταμένο πάνω άκρο καρφώνεται και η πριονωτή βάση κόβει. Μπορούν να κόψουν και το καβούκι μιας χελώνας. Ο οδόντας πίσω άγριος έχει ακανόνιστα σκυλόδοντα. Όταν τριγυρνάει με ανοιχτό το στόμα, τα δόντια που προεξέχουν δίνουν μια φοβερή εικόνα. Ο κιτόρινος ή προσκυνητής έχει μικρά δόντια και φιλτράρει χιλιάδες τόνους νερό την ώρα, εχμαλωτίζοντας μικροσκοπικά ζώα στις βραχιακές σχισμές του. Και ο μεγάστομος χρησιμοποιεί τις βραχιακές σχισμές του σαν δίχτυα, εχμαλωτίζοντας ψάρια σε σειρές από μικρά αγκάθια. Ακόμη και το μεγαλύτερο ψάρι στη θάλασσα, ο φαλένο-καρχαρίας, δεν λιγουρεύεται τις σάρκες ζώων, αλλά χρησιμοποιεί τα πολυάριθμα βράχια του για γαρίδες. Η μάντα δίρυγχος είναι σαν ένα υποβρύχιο υπτάμενο στόμα που τρέφεται τη νύχτα καταπίνοντας τεράστιες ποσότητες νερού, καθώς κάνει τούμπες στη θάλασσα. Η κλασική εικόνα καρχαρία. Ο μεγάλος λευκός τρέφεται με σάρκες και τρέφει τους φόβους μας. Πανίσχυροι μύες στο λαιμό γυρνούν το κεφάλι πέρα δόθε, καθώς τα δόντια κομματιάζουν σάρκα και οστά. Αλλά αυτό που βλέπουμε στις ταινίες δεν είναι η συνηθισμένη συμπεριφορά. Αυτή προκαλείται από τον άνθρωπο που έχει γεμίσει τα νερά δολώματα προσελκύοντας τους καρχαρίες. Ο μεγάλος λευκός, αντίθετα με μερικούς καρχαρίες, δεν έχει προστατευτικά βλέφαρα και έτσι κρύβει τα μάτια του όταν επιτίθεται. Χωρίς αμφιβολία είναι γρήγοροι και καλοί θηρευτές. Έχουν δόντια ξηράφια πάνω σε σαγόνια που κινούνται ανεξάρτητα, σχεδόν πετιούνται έξω χτυπώντας με απίστευτη δύναμη. Οι άνθρωποι αναγνωρίζουν τη χρησιμότητα των δοντιών του καρχαρία. Είναι η ηρωνία το ότι περισσότεροι έχουν πεθάνει από δόντια καρχαρία που χρησιμοποιούνται σαν όπλα παρά από το δάγκωμά τους. Στην Ευρώπη, κατά το Μεσαίωνα, χρησιμοποιούνταν για να ανιχνεύουν δηλητήρια στο κρασί και τις τροφές. Πίστευαν ότι τα απολιθωμένα δόντια καρχαρία προκαλούσαν μια ορατή αντίδραση. Η αναζήτηση των ενόχων συνεχίζεται. Το κίνητρο, τροφή. Περίπτωση λάθους ταυτότητας, το θύμα ήταν σε σανίδα. Ας δούμε τους συνήθεις υπόπτους. Μήπως ήταν μια μπελούγκα ή μήπως είναι μεγάπτερος? Μάλλον όχι. Τα μεγαλύτερα γεύματά τους είναι μικρά ψάρια. Μήπως μια όρκα? Τρώνε καρχαρίες, αλλά ανθρώπους? Απίθανο. Ώρα να ξαναδούμε τα στοιχεία. Πιστήριο πρώτο. Αποτυπώματα δοντιών. Σίγουρα είναι δουλειά καρχαρία. Αλλά ποιου είδους? Του κερασφόρου? Μπα, είναι πολύ μικρός. Μήπως ο καρχαρίας μπαμπού?
Όχι, έχει άλοθη. Κινείται έρποντας μόνο στον πυθμένα του ωκεανού. Μήπως ο ορυκτόλοφος? Μάλλον όχι, αφού επιτίθεται μόνο όταν ερεθιστεί. Η ιστορία της παρατήρησης των καρχαριών καλύπτεται από πέπλο αμφιβολίας. Η παρατήρηση και η περιγραφή βελτιώθηκε κάπου στη δεκαετία του 30, όταν ο καθηγητής Μπίμπι, ένας Αμερικανός επιστήμονας, κατέβηκε στη βαθύσφαιρα στα 1000 μέτρα βάθους. Ακόμη και τότε η παρατήρηση των καρχαριών ήταν δύσκολη. Ο παραδοσιακός τρόπος να φτάσουν οι δίτες στο βασίλειο του βυθού δεν ήταν εύκολος. Ο εξοπλισμός ήταν βαρύς και άβολος. Παρ' όλα αυτά έκαναν τη δουλειά τους. Και είδαν καρχαρίες και σελάχια, αν και δεν λύθηκαν όλες οι απορίες. Το σελάχι είναι κοντινό συγγενής του καρχαρία, αλλά η σπονδυλική του στήλη, που είναι και αυτή από χόνδρο, δεν είναι τόσο εύκαμπτη. Τα πτερίγια του προσδίδουν τη χάρη όταν σκίζει τα νερά. Καθώς είναι φαρδιά και επίπεδα, έχουν ανοίγματα στο κεφάλι, από τα οποία αναπνέουν και αντλούν νερό από τα βράγχια. Έχουν μακριές ουρές και τα βράγχια είναι στην κάτω πλευρά του σώματός τους. Έχουν διάφορα σχήματα και μεγέθη. Το σελάχι αετός είναι από τα πιο γρήγορα και επιταχύνει μέσα στο νερό με τα πανίσχυρα πτερίγια και τη μακριά ουρά του. Υπάρχουν πάνω από 400 είδη σελαχιών. Σε μερικά λες και μπορείς να διακρίνεις ακόμα και πρόσωπο. Η μάντα ιδύρυγχος είναι το μεγαλύτερο είδος. Στο παρελθόν ονομάστηκε διαβολόψαρο. Όπως και ο καρχαρίας ήταν θύμα της ανθρώπινης πλάνης και υπέφερε από την αντίληψη ότι η μόνη καλή ράγια ήταν η νεκρή ράγια. Σήμερα ξέρουμε ότι η μάντα τρώει μόνο πλανκτόν και είναι ακίνδυνη για τον άνθρωπο. Στις μέρες μας οι υπολογιστές μας δίνουν μια πιο ακριβή εικόνα της συμπεριφοράς του καρχαρία, πλουτίζοντας τις γνώσεις μας για αυτούς. Η ραδιοπαρακολούθηση μας βοηθά να καταλάβουμε αυτά τα δύσκολα πλάσματα. Ξέρουμε ότι μερικοί καρχαρίες βουτάνε 20 φορές πιο βαθιά από τα δελφίνια και 4 φορές βαθύτερα από τους φυσιτήρες. Φτάνουν ακόμα και στην αβυσσαία ζώνη. Οι καρχαρίες δεν κουβαλούν μόνο ραδιοπομπούς. Η ρεμόρα έχει έναν μυζητήρα στην κορφή του κεφαλιού και κολλάει ανάποδα πάνω σε ψάρια όπως ο καρχαρίας. Ο καρχαρίας δεν ενοχλείται, αφού η ρεμόρα καθαρίζει το δέρμα του από τα παράσιτα. Οι ρεμόρες χρησιμοποιούνται και σαν δόλωμα για καρχαρίες. Ψάρι για ψάρι. Οι μελανήσιοι κάτοικοι των νησιών Κοντού προσελκύουν καρχαρίες με κρόταλα από φλοιούς καρύδας. Για τον καρχαρία ο ήχος θυμίζει ένα ψάρι που παλεύει, άρα και μια πιθανή ηλία. Ο ψαράς πιστεύει στην καλή φύση του καρχαρία και παρότι τον σκοτώνει, πιστεύει ότι ο καρχαρίας είναι πνευματικά ίσος του. Κανένας άνθρωπος όμως δεν συγκρίνεται με τον καρχαρία στην ακουστική ευαισθησία. Το ζώο αισθάνεται τις δονήσεις σε όλο το σώμα μέσω μικρών πόρων και κατευθύνεται προς το θύραμα πριν ακόμη το δει. Εκτός από τις γνωστές 5 αισθήσεις, ο καρχαρίας έχει άλλη μία. Κάθε είδος ζωής παράγει ηλεκτρισμό. Οι ειδικοί ζελατινώδεις πόροι στο ρύχος του επιτρέπουν να συλλέγει και τα πιο ασθενή σήματα, ακόμη και έναν καρδιακό παλμό. Αυτοί οι αισθητήρες ηλεκτρισμού τον κατευθύνουν προς τη λία του. Διακρίνει τα χρώματα και έχει οξία όσφρηση. Οπλισμένοι με όλες αυτές τις υπεραισθήσεις, δεν αφήνουν πολλά περιθώρια διαφυγής στη λία τους. Ο άγγελος της θάλασσας μάλλον χρησιμοποιεί τα μάτια του για να συλλάβει την τροφή του. Ο αισθητήρας της όσφρησης και του ηλεκτρισμού της ζύγενας ή σφυροκέφαλου είναι πάνω στη φαρδιά επιφάνεια του κεφαλιού του. Δρά σαν ανιχνευτής μετάλλων
σαρώνοντας το βυθό για ψάρια. Καθώς πλουτίζουμε τις γνώσεις μας για τους καρχαρίες, μπορούμε να αναγνωρίσουμε τον ύποπτο του φόνου. Τώρα, οι ύποπτοι έχουν περιοριστεί σε 5 είδη που επιτίθενται στον άνθρωπο. Ο καρχαρίας τίγρης, ο γαλάζιος καρχαρίας, ο μεγάλος λευκός καρχαρίας, ο ωκεάνιος ίσουρος ή μάκο και ο ταύρος, το μόνο είδος που κολυμπά σε ποταμούς και αντέχει στο γλυκό νερό. Το μέγεθος και το σχήμα της δαγκωματιάς αποκαλύπτει τον ένοχο. Ο φωνιάς ήταν ο γαλάζιος καρχαρίας. Η αποκάλυψη όμως του ενόχου δεν διώχνει το φόβο. Οι εφιάλτες παραμένουν. Παρά τις επιστημονικές ανακαλύψεις, ο άνθρωπος συνεχίζει να φοβάται και να κυνηγά τους καρχαρίες. Για να κολυμπούν οι λουόμενοι στα όρια του βασίλειου των καρχαριών, κλείνουν με δίχτυα χιλιόμετρα ακτών, καταστρέφοντας πολλά είδη θαλάσσιας ζωής. Με τον ένα ή τον άλλο τρόπο, σκοτώνουμε πάνω από 100 εκατομμύρια καρχαρίες διαφόρων ειδών σε ένα χρόνο, ενώ αυτοί σκοτώνουν κατά μέσο όρο 7 ανθρώπους το χρόνο. Τελικά, κινδυνεύουμε πολύ περισσότερο από τους κεραυνούς παρά από τους καρχαρίες. Παρά την αύξηση των γνώσεών μας, ο ωκεανός παραμένει ακόμα ένα ξένο βασίλειο. Είναι αυτός ο λόγος που ο καρχαρίας έγινε δαίμονας? Επειδή δεν ξέρουμε αρκετά ώστε να αποτινάξουμε τις παλιές φοβίες μας? Οι ψαράδες της Πολυνησίας έχουν μια άλλη άποψη. Δεν ψαρεύουμε ποτέ καρχαρίες. Ο καρχαρίας είναι δικό μας πρόσωπο. Είμαστε συγγενείς. Είναι αδελφός μας. Δεν τους τρώμε ποτέ. Τους λατρεύουμε και δεν μας κάνουν κακό. Κολυμπάμε μαζί τους και δεν μας πειράζουν. Αντίθετα με τους οστεϊχθείς, ο καρχαρίας δεν μπορεί να κολυμπήσει προς τα πίσω. Τα θωρακικά του πτερίγια δεν του το επιτρέπουν. Καθώς κολυμπά προς ένα αβέβαιο μέλλον, η επιβίωσή του θα εξαρτηθεί από την κατανόηση και την αποδοχή του ανθρώπου. Ό,τι και αν πιστεύουμε, ο καρχαρίας, αρχαίο πλάσμα των θαλασσών, ο κορυφαίος θαλάσσιος θηρευτής, συνεχίζει να κολυμπά. Ούτε μοχθηρός, αλλά ούτε και άκακος. Ίσως η θεά Κουαχούπα προστατεύει ακόμη τους καρχαρίες. Το αποτέλεσμα μιας μακρόχρονης, επιτυχημένης εξέλιξης.